Μια φορά και έναν καιρό, στο βασίλειο της Γκάλουμιρ ζούσε ένας μάγος που τον έλεγαν Ζάροκ. Αυτός ο αλαζονικός και άσπλαχνος άνδρας απεχθανόταν τους συμπολίτες του επειδή ζούσαν μια απλή και γαλήνια ζωή. Έτσι συγκέντρωσε έναν στρατό δαιμόνων και το έβαλε σκοπό να μπορέσει να κατακτήσει το βασίλειο. Ο πρωταθλητής του βασιλιά, ο Σερ Ντάνιελ Φόρτεσκιου, οδήγησε τα στρατεύματα στη μάχη ενάντια σε αυτήν την ανίερη ορδή. Τα τραγούδια ακόμα μιλούν για το πώς οδήγησε την επίθεση βαθιά μέσα στο καταραμένο πλήθος. Για το πώς θέριζε τους δαίμονες όπως το δρεπάνι τα στάχια και για το πώς την έσχατη στιγμή θανάσιμα τραυματισμένος κατέστρεψε ολοκληρωτικά τον μάγο. Από εκείνη την ημέρα ο Φόρτεσκιου έμεινε στην ιστορία ως ο ήρωας της Γκάλουμιρ και ξεκίνησε μια περίοδος ειρήνης που θα κρατούσε για 100 ολόκληρα χρόνια. Και τότε ο μάγος επέστρεψε.
Αναστήθηκε ξανά ο Σερ Ντάνιελ Φόρτεσκιου. Δεν το βλέπεις? Ο ήρωας της Γκάλουμιρ που έπεσε στην πρώτη επίθεση. Οι ομίχλοι του πολέμου και τα σάβανα του χρόνου συνομώτησαν ώστε να μετατρέψουν τα βέλη σε σωτήρα όλων. Αλλά εμείς ξέρουμε καλύτερα. Μην ασχολείσαι. Η μοίρα του έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία. Μια ευκαιρία να ξεχάσει την ποταπία αλήθεια. Μια ευκαιρία να κατατροπώσει τον Ζάροκ και να φανεί αντάξιο του θρύλου. Ελπίζουμε να τα καταφέρει. Καλώς όρισες στον οίκο των ηρώων, όπου οι πιο γενναίοι πολεμιστές περνούν την αιωνιότητα τρώγοντας, τραγουδώντας και δοκιμάζοντας τη δύναμή τους. Αν σε βρουν άξιο, ίσως τους πείσεις να σου δώσουν ένα νέο όπλο. Λοχαγέ Φόρτεσκιου, εγώ είμαι ο κατεργαριστής. Πάει καλά η μάχη? Πόσο θα ήθελα να πολεμήσω ξανά στο πλευρό σας, κύριε. Αλλά ορίστε, πάρτε τη βαλίστρα μου. Έχει ταχυβολία και τα βέλη της εξωστρακίζονται για να χτυπάνε πίσω από γωνίες. Την είχα στη μάχη της Γκάλουμιρ. Όταν σκοτωθήκατε, έριξα στον πρωταθλητή του Ζάροκ, τον άρχοντα Κάρντοκ, και τον σκότωσα με μια βολή στο μάτι από τα 1000 μέτρα. Όχι ότι είναι και σπουδαίο να ρίχνουμε βέλος στο μάτι κάποιου, κύριε. Αντίο, κύριε. Ακόμα και μέσα από τα δεσμά του θανάτου, ο παλιός εχθρός μου με καταδιώκει. Άργησες, Φόρτεσκιου. Ήδη ο στρατός μου έχει σηκωθεί από τον τάφο. Δεν θα φύγεις ποτέ από αυτή την νεκρόπολη. Καθαρός αέρας. Μισούμε τις σκοτεινές σπηλιές και τη δυσοδεία των ηγέρικων μαγισσών. Κάποτε σε αυτό το μέρος ζούσε μια σύναξη μαγισσών. Ανίερες φωτιές τριζοβολούσαν και οι υγρίες μαγείρευαν ανίποτα βδελίγματα στα καζάνια τους. Έφυγαν πριν χρόνια, αλλά η μυρωδιά κάνει ακόμα τα μάτια μου να τσούζουν. Απογοητεύσαμε τον αφέντη. Δίνουμε τις ζωές μας. Γύρισε κιόλας από τις μάχες. Μάλλον νομίζει ότι είναι ήρωας. Αλλά μόνο ένας πραγματικός ήρωας έχει θέση στον οίκο των ηρώων. Απατεώνα, βλέπεις το άειλο άγαλμα με τη μορφή σου. Όταν γίνεις στερεό, τότε θα γίνεις αληθινός ήρωας. Ζήτω!
Το ξέρα πως ούτε ένα στρατό σατανικών νεκρών δεν μπορεί να ανακόψει την πορεία σας, κύριε. Έχω κάτι που ίσως να βοηθήσει στην αποστολή σας. Σας το δίνω με τα χαράς, αν και δεν ξέρω τι είναι. Αυτό είναι το εμπορικό κέντρο του οίκου των ηρώων. Οι κυνηγοί προσφορών να επισκεφθούν το ισόγειο. Οι πλούσιοι πελάτες να επισκεφθούν τον επάνω όροφο. Εκεί είναι το καλό το πράγμα. Α, Φόρτεσκιου. Τι μπουρδες ακούω ότι ο Ζάροκ είναι ακόμα ζωντανός. Δεν τον σκότωσε στον τύπο. Δεν πειράζει, παλέμαχε. Φρόντισε να του δώσεις ένα μάθημα, έτσι. Να ξέρεις ότι ο Τζόνι Ζόμπι θα είναι μεγαλύτερος μπελάς από ό,τι θυμάσαι. Πώς τα πας από όπλα? Έλα, πάρε το πολεμικό σφυρί μου. Θα τσακίσει ό,τι χτυπήσει και δεν θα σπάσει όπως ένα ρόπαλο. Σε αυτό το μέρος το χρησιμοποιώ μόνο για να σπάω καρύδια. Ανοησίες, Φόρτεσκιου, δεν το δέχομαι το όχι. Σπάσε μερικά κεφάλια για τον γεροστάνιερ Αρονχιούερ, έτσι. Όλα έχουν αλλάξει έξω από την νεκρόπολη. Μονοπάτια από εδώ, μονοπάτια από εκεί. Φρικτός, επίπονος θάνατος σε περιμένει σε κάθε στροφή και σε κάθε λόφο. Bon voyage. Μπράβο, Φόρτεσκιου! Κάποια από τα παιδιά έλεγαν ότι ο Ζάροκ θα σε είχε μετατρέψει ήδη σε σχάρα ψισταριάς. Αλλά εγώ ήξερα ότι θα τα κατάφερνες. Έλα, έχω να σου δώσω κάτι ακόμα. Ίσως βοηθήσεις την αποστολή. Το θέλεις? Ευθεία το φαράγγι της Κολοκύθας, ο τόπος όπου μεγαλώνει το αγαπημένο φαγητό της Γκάλουμιρ. Πες και ζήσε τον πραγματικό τρόμο του φωνικού φρούτου. Φόρτεσκιου, ξεσαγωνιασμένε βελομαγνήτη, τι γυρεύεις πάλι εδώ? Τι, θα με λες κύριο Γόντεν ο ισχυρός? Πόσο λυπάμαι τον λαό της Γκάλουμιρ, που η μοίρα του είναι ξανά στα χέρια ενός στόκου όπως εσύ. Αλλά μάλλον δεν είναι δικό του το φταίξιμο. Πάρε το σπαθί μου και πρόσεξε μη κόψεις κανένα δάχτυλο. Ξέρεις, πάντα είχα τις αμφιβολίες μου για σένα, Φόρτεσκιου. Απλώς δεν είσαι φτιαγμένος για ήρωας. Γεια σου, ευγενικέ κύριε.
Είμαι η μάγισσα των κολοκυθών. Έχω σαν παιδιά μου αυτές τις κολοκύθες. Τους δίνω όση αγάπη και φροντίδα μπορεί να ζητήσει ένα νεαρό φρούτο. Από τη στιγμή που ξεπροβάλλουν από το χώμα μέχρι τη στιγμή που τους κόβουν τα κεφάλια για να τις φάνε. Και κοίτα πώς μου το ξεπληρώνουν. Τρέχοντας τριγύρω και κάνοντας αταξίες. Η κακιασμένη μεγάλη γέρικη κολοκύθα είναι κακή επιρροή για τα νεαρά φιντανάκια. Δώσε του ένα γερό μάθημα συμπεριφοράς και ίσως σου δώσω ένα δωράκι. Ένα επικοδομητικό θέαμα, κύριε. Άνθρωπος και λαχανικός σε μια τιτάνια μάχη μέχρι θανάτου. Βλέπω αστράκια από τον ενθουσιασμό. Ορίστε, πάρε αυτό το υπέροχο πετράδι του δράκου σαν ανταμοιβή. Υπέροχα μεγαλοπρεπή πλάσματα, υδράκι. Για να πάει μπροστά θα χρειαστεί συμμάχους στον οίκο των ηρώων. Να θερήσει, να πετσοκόψει. Πήρε μερικά κεφάλια ζόμπι και νομίζει ότι θα εξηλαιωθεί με τη μάχη. Έχεις πολλά ψωμιά να φας ώσπου να γίνεις ο καλύτερος. Για όνομα του Θεού, Φορτεσκιού, πρέπει να είσαι το πιο τυχερό πτώμα που περπάτησε ποτέ στη γη. Έχω κάτι ακόμα να σου δανείσω. Πάρ' το ή άστο, αλλά να θυμάσαι ότι δεν το κάνω για εσένα, αλλά για τον καταδικασμένο λαό της Γκάλομιρ, κοκαλιάρη παλιάτσε. Κακόμοιροι χωρικοί, ο αφέντης τους εξουσιάζει. Δεν πρέπει να τους βλάψει. Οι πληγωμένοι φύλακες ωστόσο αναζητούν ένα αντικείμενο μεγάλης δύναμης. Σιδεράς και σίδερα. Ο Γεροβίλι Γκριν από την πόλη Γκάλοου βραβεύεται ο σιδεράς της σεζόν από τους αναγνώστες μας. Τα εκπληκτικά καλούπια του μας χάρισαν πολλά περίτεχνα και ανθεκτικά σιδερένια αντικείμενα και γλυπτά. Ο Βίλι χρησιμοποιεί μόνο τα καλύτερα μέταλλα στη δουλειά του και είναι ιδιαιτέρως γνωστός για τις μεγαλοπρεπείς πρωτομές του. Ο Γεροβίλι φαίνεται να είπε: «Ναι, όταν βράζει το αίμα μου δεν με σταματάει τίποτα. Το παν είναι ο ρυθμός. Πάνω κάτω, πάνω κάτω. Πάντοτε με ενέπνεαν οι ιστορίες του Στάνιερ Άιρον Χιούερ, του μεγαλύτερου σιδερά που έζησε ποτέ». Κάποτε εδώ ήταν ένας σταυρός, αλλά τον πήρε ο δήμαρχος. Βρες κάτι να τον αντικαταστήσεις και δες πως έπρεπε να φαίνεται κανονικά η εκκλησία. Η ιστορία της Γκάλομιρ, τόμος πρώτος. Στους σκοτεινούς καιρούς του όχι και τόσο μακρινού παρελθόντος της Γκάλομιρ ήταν ο βασιλιάς Πέρεγκριν που ανέτρεψε τον Ζάροκ τον νεκρομάντη και το σχέδιό του να σκλαβώσει τη χώρα. Ο Ζάροκ, που κάποτε ήταν ο μάγος του βασιλιά, είχε χάσει την εύνοια του ηγεμόνα επειδή έκανε απόκοσμα πειράματα στα σώματα των νεκρών. Έλεγαν ότι στα έγκατα του κάστρου Πέρεγκριν οι νεκροί ήταν ανήσυχοι. Οι νεκροί είναι για να τους θυμάμαι, όχι να αποτελούν παιχνίδια για τους αλχημιστές, δήλωσε ο βασιλιάς Πέρεγκριν καθώς εξόριζε τον Ζάροκ από το κάστρο. Όλοι οι ζωντανοί νεκροί του Ζάροκ κυνηγήθηκαν και καταστράφηκαν. Ο Ζάροκ, όπως ήταν αναμενόμενο, δεν τον συγχώρεσε. Έτσι κρύφτηκε και ορκίστηκε να πάρει εκδίκηση από τον βασιλιά. Η ιστορία της Γκάλομιρ, τόμος δεύτερος.
Φήμες για κακόβουλες και σκοτεινές πράξεις άρχισαν να απλώνονται στην Γκάλουμιρ. Έλεγαν ότι ο Ζάροκ είχε ζητήσει τη βοήθεια των δαιμόνων της σκιάς για να χτίσει ένα τεράστιο κάστρο. Με την κάλυψη της νύχτας, ο σκοτεινός στρατός του Ζάροκ ξεχύθηκε από το διεστραμμένο καταφύγιό του. Ο στρατός κατευθύνθηκε νότια, πάνω από τα ασημένια βουνά και μέσα από το ασημένιο δάσος. Πολύ σύντομα, ακόμα και η γη των κολοκυθών ανήκε στον Ζάροκ. Οι κάτοικοι της πόλης Γκάλοου φώναζαν για βοήθεια. «Σώσε μας, καλέ βασιλιά Πέρεγκριν!» Η αντεπίθεση ήταν ταχύτατη και βίαιη. Οι δυνάμεις του βασιλιά Πέρεγκριν, με επικεφαλή στον γενναίο Σερ Φόρτεσκιου, απόθυσαν τον στρατό του Ζάροκ από την πόλη Γκάλοου. Η χαρά ήταν πολύ μεγάλη, αλλά ο πόλεμος δεν είχε τελειώσει ακόμη. Η ιστορία της Γκάλουμιρ, τόμος 3. Τα νέα ότι ο στρατός του Ζάροκ είχε πια καταλάβει τις πλημμυρισμένες περιοχές προκάλεσαν ανησυχία. Από αυτήν την πλεονεκτική θέση, ο Ζάροκ θα μπορούσε να κινηθεί δυτικά και να πάρει το μαγεμένο δάσος. Η ήττα θα ήταν πικρή αν αυτό το ιερό μέρος έπεφτε στα χέρια του σατανικού μάγου. Ήταν ο Σερ Νταν Φόρτεσκιου που για άλλη μια φορά οδήγησε τα στρατεύματα του βασιλιά ώστε να εκδιώξουν τους δαίμονες από τη γη. Ο σατανικός μάγος, ωστόσο, ήταν πονηρός και είχε ετοιμάσει ενέδρα. Μια τιτάνια μάχη ξέσπασε που όμοιά της η ιστορία δεν έχει ξαναδεί. Λέγεται ότι τη νίκη του Ζάροκ ανέτρεψαν οι ικανότητες και η ανδρεία ενός και μόνο άνδρα. Ο Φόρτεσκιου οδήγησε την επίθεση βαθιά μέσα στις τάξεις των απέθαντων, σκότωσε τον σωματοφύλακα του Ζάροκ, τον τρομερό άρχοντα Κάρντοκ και πριν υποκύψει τελικά στις θανάσιμες πληγές του, έσφαξε τον προδότη μάγο με μια τρομερή κίνηση του σπαθιού. Η ιστορία της Γκάλουμιρ, τόμος 4. Οι δυνάμεις του κακού είχαν καταστραφεί, αλλά το τίμημα ήταν φρικτό. Μόνο μία χούφτα από τα στρατεύματα του βασιλιά επέστρεψαν από εκείνο το πεδίο. Εκείνη τη μέρα η Γκάλουμιρ έχασε μια ολόκληρη γενιά νεαρών ανδρών, συμπεριλαμβανομένου και του κατεργάρη Τιμ, του θρυλικού βαλιστροφόρου και υποδιοικητή του Φόρτεσκιου, που έπεσε νεκρός στον πρώτο καταιγισμό από βέλη. Το πτώμα του Ζάροκ δεν βρέθηκε ποτέ, αλλά ακόμα κι αν κοίταται άκλαυτο σε έναν άγνωστο τάφο, η Γκάλουμιρ δεν θα χύσει ούτε ένα δάκρυ. Οι δαίμονες της σκιάς που έπεσαν για χάρη του Ζάροκ ήταν αφύσικα πλάσματα που δεν ανήκαν στον κόσμο των θνητών. Ο βασιλιάς διέταξε να εξορκίσουν και να τους φραγίσουν στο αμόλυντο χώμα της μαγεμένης γης. Τους έθαψαν μέσα σε ένα απόρθητο κουτί που σχεδίασε ο ίδιος ο βασιλιάς βαθιά στα έγκατα της γης. Ο τύμβος τους σφραγίστηκε με μια μαγική συσκευή που έγινε γνωστή ως το τεχνούργημα της σκιάς. Τουριστικός οδηγός της Γκάλουμιρ, μέρος πρώτο. Η γη της Γκάλουμιρ είναι θαυμαστή, γεμάτη περιπέτεια και τοπία που κόβουν την ανάσα. Αν αναζητάτε την ομορφιά, φροντίστε να επισκεφτείτε τα αξιοθέατα του μαγεμένου δάσους. Σκαρφαλώστε ψηλά και δείτε τις φωλιές των γιγαντιαίων δρακοπουλιών. Ψάξτε για αλόκοτα και εντυπωσιακά φυτά. Πείτε «Ω» και «Α» στη θέα των μωρών δρακοβατράχων που πλατσουρίζουν στις όμορφες κρυστάλλινες λιμνούλες. Κάντε έναν περίπατο στην κοιλάδα των κολοκυθών. Η κολοκύθα είναι το αγαπημένο φαγητό της Γκάλουμιρ και αυτήν την εποχή η κοιλάδα είναι γεμάτη με νέους καρπούς που περιμένουν τον θερισμό. Τουριστικός οδηγός της Γκάλουμιρ, μέρος δεύτερο. Αν αναζητάτε το μυστήριο, τότε οι έμπειροι κυνηγοί περιπέτειας πρέπει να ταξιδέψουν στα ερείπια του κάστρου του βασιλιά Πέρεγκριν. Ναι, είναι το οχυρό από που κυβερνούσε ο ξακουστός βασιλιάς Πέρεγκριν. Λένε πως το στέμμα του βασιλιά χάθηκε στα μπουντρούμια κάτω από το κάστρο και ότι το φάντασμα του ίδιου του αντιβασιλέα στοιχιώνει ακόμα τα παγερά πέτρινα περάσματα. Ανατριχιαστικό. Κάντε έναν περίπατο στους βάλτους και αναζητήστε τη μυθική πόλη Μέλοουμιντ.
Λέγεται πως ήταν κάποτε ένα μέρος ασύλληπτης, απόκρυφης αλχημίας, αλλά έχει περάσει ένας αιώνας από τότε που την καταβρόχθησαν οι μαύροι βάλτοι. Σπουδαίοι θησαυροί ίσως περιμένουν τους κυνηγούς περιπέτειας που θα εντοπίσουν τον υδάτινο τόπο ανάπαυσής της. Ήρωες της ιστορίας. Μία αναδρομή. Κεφάλαιο πρώτο. Ο Στάνιερ Άιρον Χιούερ δεν ήταν μόνο ο πιο δυνατός άνθρωπος που έζησε ποτέ, αλλά ήταν και αξεπέραστος στην τέχνη της σιδηρουργίας. Απολάμβανε εξίσου να σφυροκοπεί το αμμόνι στο σπίτι του και το κεφάλι κάποιου κακομοίρη στη μάχη. Λένε ότι ο μόνος φόβος του ήταν το κλείσιμο του σιδηρουργείου του χωριού και η μετάβαση σε πιο βιομηχανοποιημένες μεθόδους παραγωγής. Ναι, καλά. Κεφάλαιο δεύτερο. Γεννημένος ως ταπεινός χωρικός σε μία από τις νομαδικές φυλές των Eastlands, ο κρανιοθράφστης Blood Monath συγκέντρωσε ένα στρατό καβαλάριδων και σάρωσε τον μισό πολιτισμένο κόσμο. Όταν τελικά πέθανε, ενώ προσπαθούσε να επιτεθεί μόνος του σε ένα φυλάκιο του βορρά με μόνο όπλο το καρφί στο κράνος του, ήταν ο πλουσιότερος και ισχυρότερος χωρικός εκείνης της εποχής. Κεφάλαιο τρίτο. Ο Καρλ Στέρνγκαρντ πέρασε τα περισσότερα από τα χρόνια της νιώτης του πολιορκούμενο στο οικογενειακό κάστρο. Με την αξεπέραστη μαγική ασπίδα του, η ατάκα του Στέρνγκαρντ ήταν «Η καλύτερη μέθοδος επίθεσης είναι η άμυνα». Δυστυχώς, η ασπίδα δεν μπορούσε να τον προστατέψει από κακές διατροφικές συνήθειες και πέθανε κατά τη διάρκεια μιας γιορτής και ενώ κατάπινε αμάσιτο ένα τεράστιο λουκάνικο. Κεφάλαιο τέταρτο. Ο Βόντεν ο ισχυρός ήταν πραγματικά ο ήρωας του ήρωα. Ατρόμητος, ανυποχώρητος και ασυμβίβαστος. Αήττητος στη μάχη. Ενέπνεε πραγματικό φόβο σε φίλους και εχθρούς, όπως επίσης σε μέλη της οικογένειας και κατοικίδια. Κεφάλαιο πέμπτο. Εκπαιδευμένη από τα γενοφάσκια της σε κάθε μορφή μάχης, η Μάντζι Σονγκάμα ήταν η πολεμίστρια βασίλισσα μιας φυλής Αμαζόνων. Η τολμηρή και πανέμορφη Σονγκάμα εξόρισε όλα τα αρσενικά από την περιοχή της, εκτός από μια χούφτα που κράτησε για να κουρεύουν το γρασίδι του λαού της. Κεφάλαιο έκτο. Η πλήρους απασχόλησης μητέρα και νοικοκυρά Μέγουιν Στορμπάιντερ χρειάστηκε να υπερασπιστεί τον οικισμό της από βάρβαρους επιδρομείς, ενώ οι άνδρες βρίσκονταν μακριά σε κυνηγετικό ταξίδι. Απέκρουσε τις επανειλημμένες επιθέσεις οπλισμένη μόνο με ένα δικράνι και έναν πλάστη, ενώ στο άλλο χέρι κρατούσε το μωρό της. Ο θρύλος λέει ότι οι θεοί εντυπωσιάστηκαν τόσο πολύ από το θάρρος της που επενέβησαν και εμπλούτησαν το οπλοστάσιό της με αστροπελέκια. Κέρδισε τη μάχη και περίσσεψαν κανένα δυο αστροπελέκια που τα έριξε στον άντρα της όταν τελικά επέστρεψε. Κεφάλαιο 7. Ο Ντέρκ Στέτφαστ ήταν ένας τρομερός αντίπαλος χάρη στο μαγικό σπαθί του και στην ακλόνητη πεποίθησή του πως μόνο οι γυναικούλες αμήνονται. Οι πραγματικοί άντρες είναι διαρκώς στην επίθεση. Ήταν φίλος και σύγχρονος του Καρλ Στέρνγκαρντ και στάθηκε στο πλευρό του ως το τέλος. Ήταν σε μια γιορτή όπου ο Στέτφαστ εξέθετε τις απόψεις του στον Στέρνγκαρντ σχετικά με την ασπίδα του, που ο δεύτερος είχε το τραγικό και ανεξήγητο ατύχημά του. Κεφάλαιο 8. Γόνος των καλύτερων και πιο καθαρόαιμων κεντάβρων, ο Ravenhooves ο τοξότης ήταν ο τελευταίος πρίγκιπας του λαού του. Περήφανος και υπερόπτης αριστοκράτης, ήταν επίσης άριστος κυνηγός, αθλητής, μονομάχος, γυναικάς, αφηγητής και 3 φορές νικητής του ντέρμπι.
Κεφάλαιο 1. Ο λοχαγός του στρατεύματος στην εποχή του βασιλιά Πέρεκριν, ο Σερ Ντάνιελ Φόρτεσκιου, απέκτησε φήμη όταν σκότωσε τον αποστάτη μάγο Ζάροκ. Στρατιώτης καριέρας που μεγάλωσε στον βασιλικό οίκο, ήταν αγαπητός από τους άντρες του και φημισμένος για την αφοσίωσή του στην Γκάλοουμιρ. Λέγεται πως ο Φόρτεσκιου προοριζόταν ανέκαθεν για μεγαλεία, με το τετράγωνο σαγόνι του, το ατσάλινο βλέμμα του και τα πλούσια μαλλιά του που ήταν μαύρα όπως τα φτερά του κόρακα. Ήταν και φαινόταν γεννημένος ήρωας. Προς κάθε ενδιαφερόμενο. Πρέπει να βιαστώ. Οι άνδρες του Ζάροκ θα βρίσκονται εδώ σε μία ώρα. Αφαίρεσα τον σταυρό από την εκκλησία. Είναι το κλειδί για το κλειδί. Χρησιμοποίησα τον σταυρό για να φτιάξω το καλούπι και μετά τον κατέστρεψα. Ελπίζω ότι αυτό το καλούπι θα πέσει στα χέρια ενός δίκαιου και καλού ήρωα. Υπογραφή ο δήμαρχος της πόλης. Γρήγορα, σύντροφοι, διαλύστε αυτό το μέρος. Αν δεν βρούμε το τεχνούργημα της σκιάς, ο άρχοντας Ζάροκ θα μας βάλει να καθαρίζουμε δαίμονες για μια χιλιετία. Αξιότιμε κύριε ή κυρία, στα ταξίδια μου κατά μήκος της Γκάλοουμιρ βρήκα μυστηριώδη και ενδιαφέροντα ευρήματα. Ωστόσο, αυτό που μου προκάλεσε τον μεγαλύτερο τρόμο ήταν η ανακάλυψη του τύμβου των δαιμόνων της σκιάς. Το κλειδί για την υγρή φυλακή τους, το μυστηριώδες τεχνούργημα της σκιάς, βρίσκεται πλέον στα χέρια μου. Με τα φόβου, ο δήμαρχος της πόλης. Πιάσε αυτόν τον άπλιστο κερδοσκόπο, τον δήμαρχο της πόλης. Πήγαινε τον στα μπουντρούμια του ασύλου. Δώσε ένα καλό μάθημα σε αυτόν τον χοντρομπαλά. Εντόπισε το τεχνούργημα της σκιάς. Φέρε μου κάτι ωραίο όταν γυρίσεις. Χαίρετε, Σερ Φόρτεσκιου. Ονομάζομαι Τζάκο Πράσινος. Είμαι ο άρχοντας των γρίφων και αυτός ο λαβύρινθος είναι το βασίλειό μου. Μπορείς να φύγεις, αλλά μόνο όταν απαντήσεις σε 4 γρίφους. Ενίγματα τόσο διαολεμένα δύσκολα, τόσο εξαντλητικά περίπλοκα, που ποτέ κανείς δεν βρήκε την απάντηση. Λοιπόν, δοκίμασε τον πρώτο μου γρίφο. Τη νύχτα έρχονται χωρίς να τα φέρνεις, τη μέρα χάνονται χωρίς να τα κλέψουν. Μπράβο, υπότι, αλλά το ένιγμά μου για τα άστρα ήταν ασήμαντο. Πάντα ξεκινώ με ένα εύκολο. Γύρνα ξανά, η επόμενη σπαζοκεφαλιά μου δεν θα είναι τόσο απλή. Ζω για το γέλιο, ζω για το πλήθος. Χωρίς αυτό είμαι ένα τίποτα. Εντάξει, ναι, ήταν ένας κλόουν. Πολύ έξυπνο, είμαι βέβαιος. Γύρνα γρήγορα, υπότι. Θέλω να δω την απόγνωση στο πρόσωπό σου όταν ακούσεις τον επόμενο ενιγματικό γρίφο μου. Πρόσωπο σαν δέντρο, δέρμα σαν θάλασσα. Κτήνος μέγα είμαι, αλλά μικρά πλάσματα με φοβίζουν. Μυρίστηκε στην πλόφα μου. Υποκρίθηκα ότι ήταν δύσκολος γρίφος, αλλά η απάντηση ήταν προφανώς ο ελέφαντας. Αυτή τη φορά σχεδόν σε λυπάμαι. Η απάντηση στο επόμενο ένιγμά μου ξεφτύλισε τα καλύτερα μυαλά μιας ολόκληρης γενιάς. Έλα αν τολμάς. Το φεγγάρι και τα άστρα ανέχω, με τον ήλιο δεν μπορώ. Πάρε πυρσό και διώξε με και δες πώς θα απομακρυνθώ. Να σε πάρει. Μου πήρε χρόνια να σκεφτώ αυτό με το σκοτάδι. Πολύ καλά. Όσο εξωφρενικό κι αν φαίνεται, η απέραντη ευφυΐα μου βρήκε άξιο αντίπαλο στον σάπιο εγκέφαλό σου. Γύρνα και θα σου δώσω το έπαθλό σου. Εσύ περνιέσαι για έξυπνος δηλαδή. Ορίστε, κύριε εξυπνάκια. Σου επιτρέπω να μπει στο λαβύρινθό μου. Βρες μόνο σου την έξοδο. Κοίτα πως τρέχεις κοκαλιά, Ρι Φόρτεσκιου.
Είσαι τόσο νουβό νεκρός. Εγώ, ο Ravenhooves, ο τελευταίος πρίγκιπας των κεντάβρων, έχω να καλπάσω στη γη πάνω από 10.000 χρόνια. Κάνε μια χάρη στον εαυτό σου, Fortescue. Πάρε το τόξο μου. Είναι πιο ισχυρό από βαλίστρα και ρίχνει φλεγόμενα βέλη. Είναι ένα όπλο για ευγενείς. Συγχαρητήρια. Δεν έχεις τη δική μου ανατροφή, κύριε αγοπορημένε, αλλά έχεις ακόμα ελπίδες. Νταν, τι πρέπει? Μην τρέπεσαι, μωρό μου. Σε είδα που μου κάνες ματάκια. Είσαι αδύναμος και καχεκτικός όπως όλοι οι άντρες, αλλά μ' αρέσεις, Ντάνιελ. Άκου καλά, γλύκα. Το τόξο και τα βέλη σου είναι καλά για μικροπράγματα, αλλά αν θέλεις να κάνεις σοβαρή ζημιά, χρειάζεσαι αυτό το δόρυ. Μα τις εκλογές, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Ο Ζάροκ προσπάθησε να με αναγκάσει να του δώσω το τεχνούργημα της σκιάς. Θέλει να απελευθερώσει τους δαίμονες από τον τύμβο τους κάτω από το μαγεμένο δάσος. Αλλά εγώ του είπα, δεν μπορείς να μ' αγγίξεις, ξέρα κι αν εμπουρδολογεί είμαι ο δήμαρχος. Ναι, αυτό που άκουσες. Και μετά με κλειδαμπάρος εδώ με αυτούς τους τρελάρες. Ήταν τρομερό, δεν έχω ακούσει μια λογική κουβέντα εδώ και εβδομάδες. Θα βρω μόνος μου την έξοδο, ευχαριστώ. Ρίξε μια καλή ματιά εδώ γύρω, παλικάρι μου. Ο Ζάροκ άφησε μερικά πράγματα που ίσως σου φανούν χρήσιμα. Απαγορεύεται η είσοδος. Μέσα βρίσκονται φυλακισμένοι οι δαίμονες της σκιάς, αποκομμένοι από τον κόσμο του καλού και του φωτός μέχρι να ανοίξει η γη. Κανείς, ούτε καν ο σκοτεινός άρχοντας Ζάροκ, δεν μπορεί να τους ελευθερώσει χωρίς το τεχνούργημα της σκιάς. Φύγε αμέσως ή μοιράσου το χαμό τους. Για άλλη μια φορά οι δαίμονες της σκιάς παίρνουν τον όλεθρο στη γη και αυτό χάρη σε σένα. Τα πιο καταστροφικά και διεστραμμένα πλάσματα στην ιστορία του κόσμου και εσύ τα αποφυλάκησες μια ώρα αρχίτερα. Θα πάνε στα ερείπια του κάστρου του βασιλιά Πέρεγκριν. Οι Γκάλοουμιρ είναι καταδικασμένοι. Σκοτεινοί και υγροί και ζέχνουν θάνατο. Θυμόμαστε μια αρχαία μάχη που έγινε εδώ μεταξύ των δυνάμεων του καλού και των σκοτεινών στρατιών του Ζάροκ. Τώρα η Βάλτη είναι γεμάτη με ανήσυχους νεκρούς. Γεια σου, ξάδερφε. Εγώ είμαι ο Βαρκάρης. Εγώ μεταφέρω τις χαμένες ψυχές στο τελευταίο τους ταξίδι προς τη γη των νεκρών. Αλλά για στάσου, έχουμε ξανασυναντηθεί. Σερ Ντάνιελ Φόρτεσκιου. Όχι κι εσύ. Εξαιτίας του Ζάροκ έχω γεμίσει ως τις κόχες των ματιών μου με χαμένες ψυχές που ξύπνησαν από τον αιώνιο ύπνο τους.
Η δουλειά έχει να πάει τόσο καλά από τότε που εφήβραν την αποκομιδή σκουπιδιών. Άκου, αν με βοηθήσεις και μου φέρεις 8 χαμένες ψυχές, θα σε μεταφέρω στη βυθισμένη πόλη Mellowmead. Πώς σου φαίνεται? Πόσο ευγενικό εκ μέρους σου. Χαίρομαι που γνώρισα και έναν καλό συνάτο νεαρό σκελετό έπειτα από όλα αυτά τα βρωμερά ζόμπι. Ανέβα στη βάρκα. Herr Fortescue, γύρεσαι στο πεδίο της μάχης, για? Καλό αυτό. Έρχονται και μου λένε, Στούγκαρ, τι έτσι αυτό το σπασί για εκείνο το τσεκούρι και απαντώ, nein! Ο μοντέρνος πόλεμος είναι σέμα επιστήμης. Επιστήμης των ασπίζων. Πάρε την ασπίδα μου, για? Είναι μαγική, Herr Fortescue. Λένε ότι είναι προτιμότερο να έχεις μαγικό σπασί αντί για μαγική ασπίδα. Αγαμένα αυτά μου ακούγονται μπούδες! Όσο τη χρησιμοποιείς σωστά, αυτή η ασπίζα θα σε κάνει ανίκητο! Μα τις 1000 κατάρες, Fortescue! Έβαλα στοίχημα ότι θα έβλεπες ήδη τα ραδίκια ανάποδα! Άκου, έχω κάτι ακόμα για σένα. Θα σου αρέσει πολύ. Το θέλεις? Ποιος κάλεσε τη μάγισσα του δάσους? Α, εσύ είσαι, Σερ Fortescue. Συγχώρα με, άρχοντά μου. Δεν έχω ξανασυναντήσει αληθινό ήρωα. Συγχώρα με, ήταν το αστείο μιας γριάς. Στην πραγματικότητα χαίρομαι που σε βλέπω, Σερ Fortescue. Χρειάζομαι 7 κομμάτια και χρυμπάρι που είναι κρυμμένα στη φωλιά των μυρμηγκιών. Φέρτα μου και θα σου δώσω μια ιδιαίτερη ανταμοιβή. Θα σου δώσω αυτή την αποστολή μόνο μία φορά. Είσαι πρόθυμος να δοκιμάσεις? Συγγνώμη, δεν ανέφερα ότι έπρεπε να σε συρρικνώσω στο μέγεθος εντόμου. Κάνε γρήγορα. Ευχαριστώ που με ελευθέρωσες, Σερ. Ο λαός μου θέλει μόνο να ζήσει σε αρμονία με τη φύση. Αλλά αλίμονο, η μοχθηρή βασίλισσα των μυρμηγκιών φυλάκισε πολλές νεράιδες. Σώσε το λαό μου, κύριε Fortescue, και θα σε ανταμείψουμε πλουσιοπάροχα. Φτάσαμε! Θα σου ανοίξω την είσοδο. Οι πηγολαμπίδες είναι οι φιλενάδες μου. Θα φωτίσουν το δρόμο σου μέσα στο σκοτάδι. Βοήθησε στην απελευθέρωση του νεραϊδόκοσμου από τις δαγκάνες των βρωμομέρμικων. Για ανταμοιβή θα σου επιτρέψω να μπεις στον οίκο των ηρών. Προσωπικά δεν έχω πάει ποτέ, αλλά άκουσα ότι έχουν δωρεάν μπαρ. Κοίτα να δεις, ο Ντάνιελ, ο άρχοντας των μυρμηγκιών. Μην κουνιέσαι, θα ακυρώσω το ξόρκις μίκρινσης. Ω, υπέροχο και χρυμπάρι. Ορίστε υπότι. Μπορεί να είμαι μια ροζιασμένη παλιόγρια που ζέχνει, αλλά πάντα κρατάω τις υποσχέσεις μου. Ορίστε η ανταμοιβή.
Νταν, δικέ μου, τι χαμπάρια. Τι λέει, πήρες κανένα μαγικό σπαθί? Τι? Ντάνιελ, δικέ μου, δεν μπορείς να τα βάλεις με στρατό απέθαντον χωρίς μαγικό σπαθί? Να, πάρε το δικό μου. Δεν θα χρειαστεί να κονίσεις ξανά λεπίδα, αλλιώς να μην με λένε Dirk Steadfast. Δεν αρκεί να έχεις μόνο μια μαγική ασπίδα, ό,τι κι αν λέει εκείνος ο χοντρούλης και αφρατούλης Sturmgard. Μπράβο, παλικάρι. Θα προτιμούσα να πάω στη μάχη κρατώντας δίσκο σερβιρίσματος παρά την κοριτσιστική ασπίδα του. Κοίτα να δεις, έχουν περάσει 500 χρόνια από την τελευταία φορά που σε μετέφερε και δεν φέρεσαι πάνω από 400. Φτάσαμε. Η μαγεία του Ζάροκ έκανε τη μυθική πόλη Μελόμιντ να βγει από τον υγρό τάφο της. Τα λέμε σε λίγο. Οι αρχαίοι κάτοικοι αυτής της εξαφανισμένης πόλης προσπαθούσαν κάποτε να ελέγξουν τους κρυστάλλους που βρίσκονται στα σπήλαια από κάτω της. Τώρα ο Ζάροκ προσπαθεί να ξεκλειδώσει αυτά τα μυστικά της απόκρυφης επιστήμης. Αυτό το φρεάτιο οδηγεί βαθιά μέσα στη γη, στο σίγουρο όλεθρο των κρυστάλλινων σπηλαίων. Ο Ντανιέλ, έχω κάτι να σου δώσω, αλλά δεν έχω ιδέα τι είναι. Θέλεις να το ρισκάρεις? Η αρχαία πόλη Mellowmead καταστράφηκε από πλάσματα γνωστά ως ρινόταυρους. Ζουν ακόμα, αλλά βρίσκονται σε κατάσταση λίθαργου στα σπήλαια και χρησιμοποιούν τους κρυστάλλους για να παρατείνουν την άθλια ύπαρξή τους. Ποιος τολμάει να μπει στο λιμέρι μου και να με ξυπνήσει? Αχα! Ετοιμάσου, ανθρωπάκι, θα κάνω κάρβουνο τη σάρκα σου. Μάλιστα. Αν είναι έτσι, θα σου βγάλω και τα δυο τα μάτια. Τέλεια. Απλώς θα σε κάνω τόπι στο ξύλο. Αρκετά, παραδίνομαι. Αυτό με πόνεσε. Γιατί το έκανες αυτό? Ορίστε, πάρε το φίλτρο του δράκου κι άσε με ήσυχο. Πιες το όταν το χρειαστείς. Σε θωρακίζει και σε κάνει άτρωτα από τη φωτιά. Άσε που σε κάνει να ξερνάς φωτιά. Τώρα πάρε δρόμο. Δεν θα γινόταν ωραία τουριστική ατραξιόν? Ελάτε να δείτε τον Στέρνγκαρντ τον ισχυρό! Ελάτε να δείτε τον τελευταίο των κεντάβρων! Και εκεί στο βάθος έχουμε τον Ντάνιελ Φόρτεσκιου, δίθεν ήρωα. Ντάνιελ, εδώ είσαι. Ανησύχησα τόσο πολύ. Ξέρω ότι έχεις καρδιά ήρωα, Ντάνιελ. Τώρα πρέπει να το δείξουμε και στους άλλους. Θέλεις να πάρεις τα μαγικά αστροπελέκια μου? Δεν έχω πολλά, αλλά είναι πολύ ισχυρά. Πήγαινε τώρα και ψηλά το κεφάλι. Όχ, συγγνώμη, Ντάνιελ. Άντε, να προσέχεις. Οι καλοί άνθρωποι της Γκάλουμιρ βασίζονται πάνω σου. Ντάνιελ, εδώ είσαι. Ανησύχησα τόσο πολύ. Ξέρω ότι έχεις καρδιά ήρωα, Ντάνιελ. Τώρα πρέπει να το δείξουμε και στους άλλους. Θέλεις να πάρεις τα μαγικά αστροπελέκια μου? Δεν έχω πολλά, αλλά είναι πολύ ισχυρά. Πήγαινε τώρα και ψηλά το κεφάλι. Όχ, συγγνώμη, Ντάνιελ. Άντε, να προσέχεις. Οι καλοί άνθρωποι της Γκάλουμιρ βασίζονται πάνω σου. Καλώς όρισες στο κάστρο Πέρεγκριν.
Την εποχή του βασιλιά Πέρεγκριν, αυτό το μεγαλοπρεπές οικοδόμημα ήταν το κέντρο της εξουσίας και το σπίτι της βασιλικής οικογένειας. Τώρα είναι το σπίτι των φαντασμάτων και των ξεχασμένων αναμνήσεων. Ευχαριστούμε που μας έσωσες, καλέ μου κύριε. Στην χώρα μας δεν έχουμε γουρούνι να σε ανταμείψουμε, αλλά θα μας θυμίσεις αν δεχτείς αυτές τις χρυσές γυαλιστερές πέτρες για ευχαριστώ. Σερ Φορτεσκιού, ο πιο ευγενής των αυλικών μου, ο πιο γενναίος των λοχαγών μου, συναντιόμαστε ξανά αυτή τη σκοτεινή ώρα που η μοίρα του βασιλείου βρίσκεται και πάλι στα χέρια σου. Θεέ και κύριε Φορτεσκιού, τι απέγινε το σαγόνι σου. Μεγάλη ατυχία. Τώρα άκου. Ο στρατός των δαιμόνων της σκιάς του Ζάροκ κρύβεται από κάτω μας μέσα στο βουνό και ετοιμάζεται να εισβάλλει στην όμορφη Γκάλομιρ. Για να ανατρέψουμε τα σχέδιά του, πρέπει να ρίξουμε το κάστρο πάνω τους και να ανοίξουμε τις πόρτες που κρατούν τη λάβα. Μπορώ να σε πάω στον μοχλό που ανοίγει την πύλη, αλλά μόνο εσύ μπορείς να τον τραβήξεις. Φυσικά και είναι άκρος επικίνδυνη αποστολή, ακόμα και για ένα νεκρό. Τολμώ να πω ότι μόλις αυτός ο αχρίος δει τι έκανες, θα φροντίσει να περάσει στην αιωνιότητα με ανίποτα βασανιστήρια. Αλλά ξέρω ότι αυτό δεν τρομάζει έναν άνδρα με σιδερένια θέληση όπως εσύ, έτσι Φορτεσκιού. Θαυμάσια! Καλή τύχη, παλιόφιλε! Καπετάνιε, νομίζω πως πρέπει να σε ενημερώσω ότι έχουμε λαθρεπιβάτη. Ζήτησα από τους άντρες να ψάξουν το κατάστρωμα. Ωραία! Θέλω αυτό το ψόφιο σκυλί κρεμασμένο από τα άντερα στο ακροκέραιο! Είναι απαραίτητο αυτό. Δεν του ρίχνουμε απλώς ένα γερό εξάψαλμο και να τον αφήσουμε στο επόμενο λιμάνι. Κοίτα! Δεν υπάρχει ούτε ένα σε αυτό το καράβι που δεν θα έπνιγε ακόμα και τη γιαγιά του για τα χρυσά της δόντια! Δεν θα του φερθώ με το γάτι! Φέρτε μου το στεριανό να του ανοίξω καινούρια τρύπα! Ω Ντανιέλ, έχω κάτι να σου δώσω, αλλά δεν έχω ιδέα τι είναι. Θέλεις να το ρισκάρεις? Να ξέρεις πως αν ελευθερώσεις τις ψυχές που είναι παγιδευμένες σε αυτό το σεντούκι, θα χρειαστεί να τις βοηθήσεις να βρουν ξανά την ανάπαυσή τους. Όποιος τις βοηθήσει θα κερδίσει τη θέση του στην ιστορία της Γκάλομιρ. Ίσως ως ένας από τους μεγαλύτερους ήρωές της. Θα έκανες εσύ κάτι τέτοιο, Σερντάν? Αν ναι, τότε η ιστορία δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Το μυστικό ημερολόγιο του Ζάροκ. 100 χρόνια πέρασα στην εξορία.
Με τον θυμό μου να με κρατά ζεστό, τον πόνο μου να με τρέφει, την αγωνία μου να με αναπαύει. Αλλά σύντομα θα πληρώσουν όλοι τους, μαζί και ο Φόρτεσκιου. Απέτρεψε το πρώτο μου σχέδιο κατάκτησης της Γκάλομιρ και μετά θάνατον ισχυρίζεται ότι με σκότωσε. Όταν τον βρω θα του μαυρίσω τον κοκαλιάρι πισινό. Ούτως ή άλλως ποτέ δεν τον συμπάθησα, πάντα τριγυρνούσε στην αυλή και ανακατευόταν. Που την πας την ψόφια γάτα Ζάροκ, που τον βρήκες αυτό τον εγκέφαλο Ζάροκ. Ελεηνός και αδιάκριτος. Βιβλίο με ξόρκια. Περιεχόμενα. Ανασταίνοντας τους νεκρούς, σελίδα 5. Βάζοντας την πόλη για ύπνο, σελίδα 71. Παραμένοντας όμορφος πάνω από 400 χρόνια, σελίδα 136. Στερώντας την ελεύθερη βούληση από τους ανθρώπους, σελίδα 207. Καλώντας δαίμονες, σελίδα 268. Κόλπα με τραπουλόχαρτα, σελίδα 298. Γεια σου, ξένε. Σου έχω ένα δωράκι. Θα κλείσεις το μάτι σου και θα απλώσεις τα χέρια σου. Αυτό το μεταλλικό φρούριο φιλοξενεί το μαγικό άρμα που ο Ζάροκ αποκαλεί τρένο. Το μονοπάτι που ακολουθεί οδηγεί τελικά στο λιμέρι του Ζάροκ. Η διαδρομή σου, ωστόσο, μπλοκάρεται από πύλες που ελέγχονται από διάφορους σταθμούς. Ταξίδεψε σε αυτούς με το τρένο, άνοιξε τις πύλες και φτάσε στο λιμέρι. Γύρισε σε Φόρτεσκιου. Αυτό το χωστά στην ασπίδα μου, γεια! Έχω να σου δώσω κάτι ακόμα. Κάτι που θα βρεις πολύ ενδιαφέρον. Δεν πιστεύαμε ότι θα έφτανες ως εδώ. Πέρα από αυτό το σημείο, σε περιμένει η τελική αναμέτρηση με τον Ζάροκ. Είναι περικυκλωμένος από τους αφύσικους σωματοφύλακές του, αλλά ίσως το κάνεις πιο δίκαιο αν καλέσεις τις χαμένες ψυχές που μάζεψες στο δισκοπότηρό σου. Βάλε το δισκοπότηρο στην ασπίδα στο κέντρο της αρένας. Καλή τύχη, Σερ Ντάνιελ Φόρτεσκιου. Σερ Φόρτεσκιου, παλιά μου νέμεση, ξανασυναντιόμαστε. Βλέπω ότι ο αιώνας που πέρασε ως τροφή για σκουλίκια δεν μείωσε την αφελή αιμονή σου με την ελευθερία της Γκάλομιρ. Ετοιμαστείτε για επίθεση, πολεμιστές μου. Θέλω αυτά τα κόκαλα να γίνουν τροφή για τα σκυλιά μέσα σε μία ώρα. Α, τι είναι αυτό, Φόρτεσκιου, η τυχερή σου κούπα? Ανέκαθεν ήσουν τυχερός στη μάχη, Φόρτεσκιου. Για να δούμε πώς θα τα πας ενάντια στον πρωταθλητή μου, το μακαρίτη άρχοντα Κάρντοκ. Κάτι τύπου σαν εσένα τους έχει για συμπληρώματα ασβεστίου. Ανάθεμα.
Εντάξει, αυτό ήταν. Αρκετά ανέχτηκα τα καμώματά σου. Πού είναι το ξόρκι? Α, ναι. Όχι, όχι αυτό το ξόρκι. Όχι τώρα. Αχα, τώρα το έχω. Κανείς δεν νικάει τον πανίσχυρο Ζάροκ. Ετοιμάσου να πεθάνεις, Φορτεσκιού. Ανάθεμάσαι, Ιμπότη. Επιτέλους με νίκησες. Αν είναι να αποτύχω, τότε όλοι θα χαθούν. Είσαι καταδικασμένος, Φορτεσκιού. Δεν θα φύγεις ποτέ από εδώ.
Μια φορά και έναν καιρό, στο βασίλειο της Γκάλουμιρ ζούσε ένας μάγος που τον έλεγαν Ζάροκ. Αυτός ο αλαζονικός και άσπλαχνος άνθρωπος